ήταν κοινωνία, πως κατάντησαμε ρε Μάικλ. Εσύ που γέμισες στον κορυδαλό κρατουμένους και ναρκοποιούς. Εσύ να έχεις καταντήσει ένας περίγελος. Είπε την αδερφή μου δεν πρόλαβα να πάντρεψω. Και εσύ είναι ρε γάμο τα διάολια μου. Ναι. Έλα ρε Μάικ. Τι κάνεις? Ποιος είσαι ρε γάμο τον αντιλαβρό σου? Έλα ρε μαλάκα. Ο Σάκης ο Τσιμπίδογλου είναι από το Ηθόν. Και πού με θυμήθηκες μωρή γαργιόλα? Έφυγε καμιά πουτάνα και θέλει να την κυνηγήσω? Όχι ρε μαλάκα. Έχω σοβαρή δουλειά. Είναι ένα λαμόγιο ο Μπάμπης ο Ωφέλιας και έχει βιάσει όλες τις γυναίκες της περιοχής. Δεν μπορεί να τον πιάσει κανείς από το τμήμα, ξέρεις τώρα. Είναι όλοι για τον Μπούτσο. Μόνο εσύ είσαι ο κατάλληλος για να του μαγκώσεις. Και πού είσαι Μάικλ, μας έχεις λείψει. Τι με και σας έλειψα ρε, ακόμα να είμαι και σας έλειψα. Αφού ξέρω ότι τα έχω παρατήσει. Έχω αποσυρθεί πλήρως από τη δουλειά. Να πάω να γαμηθείτε. Άντε γάμο το ξεστάβερσα. Πώς είμαι πάλι ρε γάμο το καντήλι μου γάμο. Ναι. Έλα! Καλλιόπη με ρε παλιομεθείς στα καλλιαδερφή σου! Τι θες μωρή πετούγια? Πάλι με κροπίνεις! Ό,τι γουστάρω κάνω μωρή αγάμητη. Πάντε πήγαινε να βρεις κανέναν άντρα να πούμε να πάει να παντρευτείς. Θα μείνεις στο ράφι, σκατόγερο το κόρη. Εγώ ρε όποιον άντρα θέλω τον έχω! Δεν είμαι σαν και εσένα που δεν σε πλησιάζει καμία παλιονεροχήτη! Όρεξη έχεις πάλι βραδιάτικα. Παράτα με ήσυχο. Δεν θέλω κανένα σας. Ο Μάικλ έχει πεθάνει για όλους σας. Θα σας ρίξω βρε μαλάκα ποιο δεν μπορεί να βρει άντρα! Παλιοτελεμένο. Τι θα γίνει, να πιούμε καφέ εδώ πέρα, για παρακύλο καφέ άμα είναι, άμα κουρέσετε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τι έγινε? Πώς θέλετε να σας τα κουρέψουμε? Ξέρω εγώ τι είναι της μόδας, δεκαετία 80 και έτσι. Μπορεί να κυκλοφορήσει στη γειτονιά βασικά να πούμε, δεν κάνω. Κάνε μου κάτι τρέντι, τι είναι τρέντι? Οι ωφέλιες. Αφήνεις μου ακούγεται ωραίο. Ναι. Το είναι εδώ πιο κοντά μπροστά. Παίξε μπάλα, ναι. Ωραία. Πρόσεχε μου βγάλεις το μάτι και την αλυσίδα έτσι θα την έχω κρεμασμένη, δεν έχεις πρόβλημα. Όχι, όχι. Έτσι, αυτό έλειπε να έχεις. Ξέρεις τα γινόταν, Σιγά. Hold the radio.